ότι ξεκινήσαμε νευρικά το παιχνίδι και αν λάβουμε υπόψη ότι για πρώτη φορά βρεθήκαμε πίσω στο σκορ στο φετινό πρωτάθλημα, αυτό μας άγχωσε περισσότερο και προσπαθούσαμε ανορθόδοξα να δημιουργήσουμε καταστάσεις για τον αντίπαλο και έτσι πήγαμε στα αποδυτήρια με το σκορ να είναι κατά μας. Στο ημίχρονο αλλάξαμε πράγματα στην τακτική. Θεωρώ ότι πήγαμε πάρα πολύ δυνατά στο δεύτερο ημίχρονο. Καταφέραμε και γυρίσαμε γρήγορα το παιχνίδι και δώσαμε κανένα περιθώριο στον αντίπαλο να αντιδράσει. Αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μας. Αποδείξαμε για ακόμη μια φορά ότι έχουμε μέταλλο και έχουμε και την οτροπία του νικητή. Ξέραμε ότι παίζαμε με την καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος και συγχαρητήρια για την νίκη τους. Εμείς στο πρώτο ημίχρονο προσπαθήσαμε να κλείσουμε τους χώρους μέχρι ενός σημείου τα καταφέραμε, αλλά στο δεύτερο ημίχρονο δεν τα καταφέραμε. Καταρρεύσαμε και παίρνω την ευθύνη, την παίρνω εγώ και καλή συνέχεια στον Άγιο Γιάννη και ελπίζω να βγουν πρωταθλητές, γιατί το αξίζουν πραγματικά.